Το βίντεο. Θα το φτάσουμε έτσι. Μετά από την άλλη. Όχι, πες ότι είναι τα μάξι έτσι, θα το πάμε έτσι. Εγώ πιστεύω κάποιος το μαζί δεν είναι γλυκό. Επίσης. Ναι. Στα αρχίδια σου και μπάτσι να μας δίνει τα μάξι. Δεν έχεις αμέσως μπάτσι. Και να τρέξεις ρε μαλάκα, τώρα θα σε πιάσουμε. Τι είναι μπάτσι? Λες και δεν μας βρω. Από τα στενά μέσα εκεί. Ή λες και δεν μας βρω. Σε αυτό το σπίτι μένει μια που είναι, δεν μπορώ, μαλάκα πιστεύω εγώ. Άρε μαλάκα τώρα. Μαμά του Χριστό και την Παναγιά είναι η μαμά της νονάς μου. Μαύρο το μαλάκα. Καλύτερα και από τη μάνα. Άρα να κάνουμε τουλάχιστον. Στον άλλο πάγο μαλάκα. Θα τα λύσουμε λίγο πίσω από την κάμερα. Κι εγώ θα τον κύριε, κι εγώ θα τον κύριε. Μαλάκα δεν την ξέρω. Το σπίτι είναι έξω, το βλέπω. Αυτό εκεί το γυναικό. Τράβα. Εγώ από εδώ δεν τραβάω μαλάκα. Έλα ρε μαλάκα. Άντε έλα τράβα, Παντελή τράβα ρε. Τράβα εδώ. Απλά φύγε να κρυφτώ εγώ. Κι εγώ τι θα κάνω? Λοιπόν, άντε, Και αυτός εδώ ο κύριος. Αφού έχουμε και εκεί, ό,τι μαλακία πάω να κάνω εγώ μαλάκα. Πάνω όπαλες ρίχνες. Έλα, πίνω, εγώ έριξε και αστυνομία. Ελάτε να το βάλουμε πάνω. Δεν σε πάραμε ρε μαλάκα.